Έχετε το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η χώρα βρίσκεται στο μέσο μιας δύσκολης, μακράς και με πολλά εμπόδια πορείας. Η αισιοδοξία είναι βέβαια θετικό στοιχείο. Όμως είναι άλλο αυτό και τελείως διαφορετικό η περιγραφή μιας πολιτικά σκόπιμης, εικονικής πραγματικότητας για την κατάσταση της οικονομίας και της κοινωνίας. Success story, αφήγημα δηλαδή επιτυχίας με την ανεργία στο 30% και την ανεργία των νέων στο 60% δεν υπάρχει. Εξίσου όμως λανθασμένη είναι και μια περιγραφή που με δογματικό τρόπο καταστροφολογεί, υποτιμώντας τις αλλαγές που χρειάζεται ο τόπος, υποτιμώντας το ευρωπαϊκό περιβάλλον αλλά και τις πραγματικές παραγωγικές δυνατότητες της χώρας. Μόνο αν οι αλήθειες βοηθούν την οικονομία και την οικονομία πρέπει να λέγονται και οι αλήθειες δεν λέγονται. Ας το πούμε λοιπόν καθαρά, όσο γίνεται πιο καθαρά. Δεν μπορούν και δεν πρέπει να συνεχιστούν οι ίδιες πολιτικές που επιφέρουν μόνο σχετική δημοσιονομική σταθερότητα με φτωχοποίηση της κοινωνίας και εμποδίζουν την μετάβαση στην πραγματική ανάπτυξη. Είναι γενική παραδοχή πλέον, ακόμη και από τους εμπνευστές των μνημονίων, η αποτυχία των πολιτικών αυτών αναφορικά με τη μείωση του χρέους και την ανόρθρωση της οικονομίας. Όσο η ελληνική οικονομία είναι εγκλωβισμένη σε πολιτικές λιτότητας και ύφεσης, ούτε το χρέος, ούτε η ανεργία μπορούν να αντιμετωπιστούν. Η χώρα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρέπει επιγόντως να διεκδικήσει μια νέα συμφωνία με τους εταίρους δανειστές, στη βάση μιας ρεαλιστικής αποτύπωσης της πραγματικότητας που πρέπει να περιλαμβάνει. Πρώτον, μια ουσιαστική αναδιάρθρωση του χρέους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μας χρειάζεται η μείωση των επιτοκίων και η χρονική επιμήκυνση της πληρωμής. Απαιτείται επιπροσθέτως και η αφαίρεση του ποσού της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Απαιτείται η διεκδίκηση της αμοιβαιοποίησης του χρέους σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το χρέος δεν αντιμετωπίζεται με υπεραισιοδοξία και με σενάρια εκτός πραγματικότητας για πρωτογενή πλεονάσματα, υπερβολικά έσοδα από ιδιωτικοποιήσεις και εξωπραγματικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Κάθε καθυστέρηση στην αντιμετώπιση του χρέους είναι σε βάρος της ελληνικής οικονομίας. Δεύτερο, η συμφωνία με τους εταίρους δανειστές πρέπει να περιλαμβάνει την μετατόπιση της δημοσιονομικής προσαρμογής από μέτρα λιτότητας σε πολιτικές καταπολέμησης της κακοδιαχείρισης στο δημόσιο, στην περιστολή της φοροδιαφυγής και στη σταδιακή μείωση των φόρων. Και τρίτο, συμφωνία με τους εταίρους δανειστές πρέπει να περιλαμβάνει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ανάπτυξης και απασχόλησης. Ένα σχέδιο που θα στηρίζεται πέρα από τους κοινοτικούς πόρους και στην ταχύτερη και καλύτερη αξιοποίησή τους, σε ενίσχυση και όχι σε μείωση των δημοσίων επενδύσεων, σε χρηματοδότηση της οικονομίας από τις ανακεφαλαιοποιημένες τράπεζες και σε προσέλκυση σοβαρών μεγάλων ιδιωτικών επενδύσεων. Παράλληλα, πρέπει να διεκδικούμε ένα ευρωπαϊκό επενδυτικό πρόγραμμα τύπου Marshall, έτσι ώστε να συγκεντρωθούν οι αναγκαίοι πόροι για να επιτευχθούν μεσοπρόθεσμα ισχυροί και σταθεροί ρυθμοί ανάπτυξης. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Ελλάδα χρειάζεται μια επενδυτική σταυροφορία. Σε αυτό το αναπτυξιακό κλίμα θα βοηθήσει αποφασιστικά ένα σταθερό φορολογικό σύστημα, η καλύτερη και ταχύτερη λειτουργία της δικαιοσύνης, μια διοίκηση αποτελεσματική που θα λειτουργεί με διαφάνεια και χωρίς γραφειοκρατία και ένα σοβαρό εθνικό χωροταξικό σχέδιο. Αυτές τις μεταρρυθμίσεις χρειάζεται η χώρα και η οικονομία. Αυτές τις μεταρρυθμίσεις όμως εσείς δεν υλοποιείτε.
Και αντί αυτόν επιλέγετε να πιέσετε ακόμη περισσότερο τον κόσμο της εργασίας και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η Ελλάδα όμως χρειάζεται και μια σταυροφορία για την απασχόληση. Πρώτος βασικός στόχος για τη χώρα, πρώτος βασικός στόχος για τους Έλληνες, πρώτος βασικός στόχος για τις οικογένειες και για τους νέους είναι η μείωση της ανεργίας. Για να δημιουργηθούν λοιπόν 500 έως 600 χιλιάδες σταθερές θέσεις εργασίας, θα χρειαστούν επενδύσεις περίπου 110 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δυστυχώς όμως αυτή η διαδικασία είναι και αργή και επισφαλής. Προφανώς στην προσπάθεια δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας πρέπει να πρωτοστατήσει ο ιδιωτικός τομέας. Όμως, κύριε Υπουργέ, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί η ανεργία χωρίς ουσιαστική ενίσχυση του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Και μην κλείνετε τα αυτιά σας σε εναλλακτικές προτάσεις. Η κοινωνική εργασία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, που στην Ευρωπαϊκή Ένωση φτάνει το 8%, στην Ελλάδα βρίσκεται στο 1%. Είναι μικρή αυτή η διαφορά? Είναι ανίκανοι οι Έλληνες να παράγουν και να προσφέρουν ταυτόχρονα θετικό κοινωνικό αποτέλεσμα? Όχι. Είναι πολιτική επιλογή. Και αυτή η επιλογή πρέπει να αλλάξει. Ο στόχος πρέπει να είναι απασχόληση περίπου 300.000 ανέργων σε μία τριετία, ώστε να καλυφθεί η στέρηση πλήρους απόδοσης θέσεων εργασίας από τη σταδιακή μεγέθυνση της οικονομίας. Αυτή είναι η αλήθεια και αυτός είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσει η χώρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το νέο μεσοπρόθεσμο της περίοδου 2014-2018 έχει δύο δομικά προβλήματα. Πρώτον, στηρίζεται στις ιδέες κατά βάση συντηρητικών πολιτικών που μας έχουν οδηγήσει στο σημερινό αδιέξοδο. Μείωση κοινωνικών δαπανών και αύξηση φόρων, μείωση μισθών και συντάξεων, διάλυση εργασιακών σχέσεων και αποκρατικοποίησης δημοσίων δικτύων, παράδειγμα ΔΕΗ, ίδρυψη, μεγάλα λιμάνια. Δεύτερον, ορίζει στόχους χωρίς να προσδιορίζει και να εξειδικεύει τα συγκεκριμένα μέτρα και μέσα με τα οποία θα επιτευχθούν. Θα μας το αποκαλύψουν προφανώς μετά τις εκλογές. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζει η ελληνική κοινωνία. Το ζήτημα δεν είναι να μην αποκαλυφθούν τώρα τα μελλοντικά μέτρα υπηρετώντας προεκλογικές σκοπιμότητες. Το ζήτημα είναι μέσα από άλλες πολιτικές να αποτραπεί η λήψη μέτρων. Και τρίτον, στηρίζεται, όπως και τα προηγούμενα σχέδια, σε υπεραισιόδοξες εκτιμήσεις που δεν βασίζονται σε ρεαλιστικές προϋποθέσεις. Ένα πενταετές απόλυτης προχειρότητας και ανηλικρίνειας. Η χώρα δεν πρέπει και δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Να σχεδιάσουμε το μέλλον επί πραγματικών δεδομένων, επί ρεαλιστικών δυνατοτήτων και το κυριότερο, με νέες προτεραιότητες. Πιο συγκεκριμένα, προβλέπονται, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ρυθμοί ανάπτυξης του ΑΕΠ χωρίς συγκεκριμένο και ρεαλιστικό σχέδιο χρηματοδότησης σε συνδυασμό με μια τολμηρή αναδιάρθρωση του χρέους. Το 2014 προβλέπεται μεγέθυνση 0,6%, το 2015 μεγέθυνση 2,5% και στη συνέχεια ρυθμοί μεγαλύτερη από το 3%. Δηλαδή, η Ελλάδα σύμφωνα με το μεσοπρόθεσμο θα αναπτύσσεται με μεγαλύτερους ρυθμούς από τον μέσο όρο της Ευρωζώνης. Δεν μας εξηγείται όμως μια μικρή λεπτομέρεια, το πώς θα γίνει αυτό. Για τα φορολογικά έσοδα εκτιμάται αύξηση της τάξης του 15%. Προβλέπεται ιδιαίτερα σημαντική αύξηση των εμέσων φόρων κατά 4 δισεκατομμύρια, χωρίς να αποκαλύπτεται από πού θα προέλθουν αυτά τα έσοδα. Από την αύξηση του ΦΠΑ, από την αύξηση των ειδικών φόρων κατανάλωσης, από πού, κύριε Υπουργέ? Ενώ αντίθετα,
Οι άμεσοι φόροι θα αυξηθούν σύμφωνα με το πρόγραμμα 2,9 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι το 2018, παρότι προβλέπονται μεγάλοι κατά τα άλλα ρυθμοί ανάπτυξης. Για τις δαπάνες προβλέπεται μείωση των πρωτογενών δαπανών που μέχρι το 2018 θα φτάσει στο 7,4%. Αυτό πρακτικά σημαίνει στην καλύτερη περίπτωση πάγωμα μισθών στα σημερινά δεδομένα, μείωση συντάξεων περίπου 500 εκατομμυρίων ευρώ και ακόμη μεγαλύτερη μείωση κοινωνικών παροχών, οι οποίες από 17,1 δισεκατομμύρια ευρώ το 2012 φτάνουν στα 13,1 δισεκατομμύρια το 2014 και στα 12,2 δισεκατομμύρια ευρώ το 2017. Ο συνδυασμός του τρόπου αύξησης των εσόδων και του τρόπου μείωσης των δαπανών σημαίνει συνέχιση μιας δημοσιονομικής προσαρμογής με έντονα τα στοιχεία της λιτότητας και της μείωσης ανελαστικών δαπανών του κράτους παρά τις περί του αντιθέτου διαβεβαιώσεις της κυβέρνησης. Αυτό είναι καταστροφικό για τη χώρα. Ας μην γελιόμαστε. Είναι η συνέχιση της ίδιας πολιτικής που οδηγεί με ακρίβεια στα αδιέξοδα. Όσο για τα πρωτογενή πλεονάσματα, προφανώς πρέπει να είναι ένας στόχος. Όμως για να είναι βιώσιμα, δεν μπορούν να στηρίζονται στην υπερφορολόγηση, στη μείωση των κοινωνικών δαπανών και των δημοσίων επενδύσεων. Αυτό είναι μείγμα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κοινωνικής έκρηξης. Τα πρωτογενή πλεονάσματα θα είναι υγιή, βιώσιμα και διατηρήσιμα για μεγάλο χρονικό διάστημα, οικονομικά και κοινωνικά βέβαια βιώσιμα, μόνον αν στηρίζονται στην ανάπτυξη. Αλλά για ποια ανάπτυξη μπορούμε να μιλάμε όταν το μεσοπρόθεσμο μειώνει το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων μεταξύ 2014 και 2015 κατά 400 εκατομμύρια ευρώ, φτάνοντας στα 6,4 δισεκατομμύρια. Άραγε, για ποια πλεονάσματα μπορούμε να μιλάμε και μάλιστα με υπεραισιοδοξία, όπως κάνει η κυβέρνηση, εάν δεν έχουμε μπροστά μας μια σαφή αναδιάρθρωση του χρέους και συγκεκριμένο σχέδιο και πόρους χρηματοδότησης της ανάπτυξης, ή όταν μειώνουμε τις δημόσιες επενδύσεις, βασικό μοχλό μιας αναπτυξιακής διαδικασίας. Για τις αποκρατικοποιήσεις στο μεσοπρόθεσμο, παρότι κάνει πιο ρεαλιστικό το επίπεδο των αναμενωμένων εσόδων, στο πρώτο μνημόνιο, θυμηθείτε, ο στόχος ήταν 50 δισεκατομμύρια, τώρα είναι 14 δισεκατομμύρια ευρώ, ακολουθείται όμως η ίδια κατά βάση στρατηγική. Η κυβέρνηση επιμένει σε ένα μοντέλο πλήρους ιδιωτικοποίησης των ΔΕΚΟ, ΔΕΗ, Ίδρευση, Μεγάλα Λιμάνια, χωρίς να έχει αντιμετωπίσει, χωρίς να έχει εξετάσει εναλλακτικές επιλογές, λόγου χάρη στρατηγικός επενδυτής, παραχώρηση χρήσεων, οι οποίες μπορούν να επιφέρουν μεγαλύτερα ωφέλη για το δημόσιο. Εμείς επιμένουμε ότι οι αποκρατικοποιήσεις δεν πρέπει να γίνονται με μόνο κριτήριο εις πρακτικούς λόγους, χωρίς στρατηγικό σχέδιο επενδύσεων και ανάπτυξης των συγκεκριμένων τομέων της οικονομίας. Η ευρωπαϊκή εμπειρία, παραδείγματος χάρη για την ίδρευση, είναι εξαιρετικά διδακτική. Αλλά το δίδαγμα δεν το ακούτε. Η δημοκρατική αριστερά είναι αντίθετη με την εκποίηση δικτύων στρατηγικού χαρακτήρα για τη χώρα. Ενώ παράλληλα πιστεύει ότι υπάρχει πεδίο για αποκρατικοποιήσεις, θα παρακαλέσω και τη δευτερολογία μου να συνυπολογίσετε, κύριε Πρόεδρε. Ενώ παράλληλα λοιπόν πιστεύει ότι υπάρχει πεδίο για αποκρατικοποιήσεις, που θα χρησιμοποιηθούν όμως ως μοχλός προσέλκυσης επενδύσεων και ανάπτυξης. Το μεσοπρόθεσμο κάνει επίσης λόγο για συνέχιση των μεταρρυθμίσεων και των διαρθρωτικών αλλαγών. Η δημοκρατική αριστερά είναι υπέρ των μεταρρυθμίσεων και των αλλαγών. Διαφωνούμε όμως ριζικά
κάτω από τον χαρακτηρισμό, κάτω από τον όρο των μεταρρυθμίσεων, κρύβονται εκτεταμένες νεοφιλελεύθερες απορρυθμίσεις. Το είδαμε αυτό καθαρά στις εργασιακές σχέσεις, στο ασφαλιστικό, στην υγεία, στην παιδεία. Δεν είναι διοικητική μεταρρύθμιση λόγου χάρη οι απολύσεις. Ούτε μοναδικό κριτήριο μπορεί να είναι το δημοσιονομικό κόστος και όχι η συνολική, λειτουργική και παραγωγική ανασυγκρότηση του δημοσίου χώρου. Οι μεταρρυθμίσεις, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν είναι τιμωρία, δεν πρέπει να είναι τιμωρία, ούτε μπορούν να υπακούουν μονοσήμαντα σε νεοφιλελεύθερους δογματισμούς. Είναι λόγου χάρη η μεταρρύθμιση το κλείσιμο της ΕΡΤ. Ιδίως μάλιστα μετά την εμπειρία πώς εξελίχθηκε και εξελίσσεται σήμερα η υπόθεση αυτή. Είναι μεταρρύθμιση άραγε η άδικη υπερφορολόγηση και οι συνεχείς αλλαγές με μπρος πίσω της φορολογικής νομοθεσίας. Κύριε Υπουργέ, γιατί ακόμα η χώρα δεν έχει αποκτήσει ένα σταθερό, ενιαίο και δίκαιο φορολογικό σύστημα με ταυτόχρονη εξουδετερώση της φοροδιαφυγής? Γιατί μεταθέσατε τη μεγάλη φορολογική μεταρρύθμιση στο άδειλο μέλλον? Γιατί στην προγραμματική συμφωνία που υπογράψατε Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ ορίζεται ρητά πως αυτή θα γίνει το 2018, δηλαδή μετά την κρίση, και πώς θα υλοποιηθεί? Λέτε δηλαδή στον ελληνικό λαό να συνεχίσει να πληρώνει άδικα ώστε να διορθωθεί η αδικία στο μέλλον? Και κάτι ακόμη. Γιατί το θεσμικό πλαίσιο για την πάταξη του λαθρεμπορίου, θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει, δεν έχει εφαρμοστεί πλήρως? Δυστυχώς. Και στο θέμα των μεταρρυθμίσεων και των διαρθρωτικών αλλαγών, το μεσοπρόθεσμο ακολουθεί την πεπατημένη των δημοσιονομικών και νεοφιλελεύθερων απορριθμίσεων. Εμείς τι σας προτείνουμε? Άμεση λειτουργική και όχι απλώς διοικητική εποπτεία των συστημικών τραπεζών, ώστε να ελεγχθεί η πολιτική που εφαρμόζουν έναντι των επιχειρήσεων και των οικοκυριών και να αποκατασταθεί η πρόσβασή τους σε φτηνό χρήμα. Κατεβάστε τα επιτόκια χορηγήσεων. Μειώστε την κερδοφορία των τραπεζών. Αυξήστε τη χρονική διάρκεια όλων των δανείων. Δώστε ρευστότητα στις επιχειρήσεις και βοηθήστε τις να ανακάμψουν και να μην χρεοκοπούν, ώστε να μειώσετε και τα επισφαλή δάνεια. Και μετά, με μια ανακάμπτουσα πραγματικά οικονομία, θα δείτε πόσο υγιώς θα ανακάμπτουν και οι τράπεζες. Απλά θα ανακάμψουν μετά την πραγματική οικονομία, κύριε Υπουργέ. Άρση των εμποδίων για την ίδρυση τοπικών και περιφερειακών, μικρών και μεγάλων, ιδιωτικών και συνεταιριστικών τραπεζών. Αποκατάσταση της δυνατότητας του Ταμείου Παρακαταθήκων και Δανείων να λειτουργεί ως τράπεζα και σχεδιασμός της μετεξέλιξής του σε δημόσιο επενδυτικό χρηματοπιστωτικό φορέα. Άμεση βέβαια διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για να ενισχυθεί η ρευστότητα στην πραγματική οικονομία και να αποκατασταθεί η χρηματοδοτική λειτουργία των τραπεζών για όσο, κυρίες και κύριοι διάστημα, κύριοι συνάδελφοι, για όσο διάστημα παρατηρείται ισχυρή απόκληση από το μέσο ευρωπαϊκό κόστος δανεισμού. Και βεβαίως σταδιακή αύξηση των μισθών και αποκατάσταση του ευρωπαϊκού κεκτημένου στα εργασιακά δικαιώματα. Πλήρη αναδιάρθρωση του δημόσιου τομέα και ανασχεδιασμό με βάση τις ανάγκες εξυπηρέτησης του πολίτη και της επιχείρησης και όχι των αναγκών αναπαραγωγής των υφιστάμενων πελατειακών δομών και συμφερόντων. Ενίσχυση του εισοδήματος των εργαζομένων, των συνταξιούχων, με δράσεις αναβάθμισης της ποιότητας ζωής, της ασφάλειας και της υγείας. Πραγματική όμως και ειλικρινής καταπολέμηση της φοροδιαφυγής με ενίσχυση των αρμόδιων ελεγκτικών υπηρεσιών. Κύριε Υπουργέ, να ανοίξουν επιτέλους και να ελεγχθούν όλες οι λίστες. Σας έχω υποσχεθεί ότι
κάθε 15 μέρες θα φέρνω το θέμα αυτό. Διότι πρόκειται, αν μη τι άλλο, και για προσβολή του ελληνικού λαού. Άμεση προσαρμογή της φορολόγησης της ακίνητης περιουσίας με βάση το σύνολο της περιουσιακής κατάστασης των φορολογουμένων. Και βεβαίως άμεσος ανασχεδιασμός της φορολογικής πολιτικής με απόλυτη προτεραιότητα την απλοποίηση του συστήματος, τη διευκόλυνση της επιχειρηματικότητας και την προσέλκυση επενδύσεων και σαφώς την αποκατάσταση της κοινωνικής δικαιοσύνης. Γιατί δεν ενισχύεται τις εξαγωγικές μονάδες με διευθέτηση του κόστους μεταφοράς και ενέργειας? Γιατί δεν αποκαθιστάτε και γιατί δεν ενισχύεται τον ρόλο των επιμελητηρίων με τη διαμόρφωση ενός νέου, πιο δημοκρατικού και διαφανούς πλαισίου λειτουργίας? Ενίσχυση της κοινωνικής οικονομίας. Ειδικό πρόγραμμα επιδότησης της κοινωνικής εργασίας για την απορρόφηση 50.000 ανέργων κάθε χρόνο. Ειδικό πρόγραμμα ενίσχυσης της απασχόλησης των νέων με επιδοτήσεις για τη δημιουργία νέων επιχειρήσεων, προγράμματα κατάρτισης και επανακατάρτισης, προγράμματα κοινωνικής οικονομίας, κίνητα πρόσληψης και απασχόλησης. Και βεβαίως χρειάζεται, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, άμεσος ανασχεδιασμός της παιδείας με στόχο την αποκατάσταση ίσων ευκαιριών για όλους τους νέους στη μόρφωση και στην απασχόληση. Τα βλέπετε τα στοιχεία, βλέπετε τις αξιολογήσεις που είδαν και το φως της δημοσιότητας αυτές τις ημέρες. Εθνικός διάλογος. Εθνικός διάλογος, και τον εννοούμε απόλυτα, για τη συγκρότηση του εθνικού σχεδίου οικονομικής και κοινωνικής ανασυγκρότησης της χώρας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η χώρα στο σημείο που βρίσκεται έχει ανάγκη, για να αντέξει κοινωνικά και πολιτικά, να αλλάξουν οι εφαρμοζόμενες πολιτικές, να αποκτήσουν προοδευτικό περιεχόμενο. Δεν αντέχει άλλες μειώσεις κοινωνικών δαπανών. Δεν αντέχει άλλες αυξήσεις φόρων, να το καταλάβετε. Κάθε μήνα πολίτες και επιχειρήσεις χρωστούν ακόμη περισσότερα στην εφορία. Δεν αντέχει άλλες μειώσεις μισθών και συντάξεων. Δεν αντέχει άλλη απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων. Δεν αντέχει άλλη ανεργία. Δεν αντέχει, κύριε Υπουργέ, άλλη συρρήκνωση της μεσαίας τάξης και περαιτέρω επιδείνωση της θέσης των οικονομικά ασθενέστερων. Χρειαζόμαστε ανάπτυξη, ρευστότητα, επενδύσεις και θέσεις εργασίας. Εμείς, η Δημοκρατική Αριστερά, για όλα αυτά έχει καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν κάνουμε τυφλή αντιπολίτευση. Επιδιώκουμε λύσεις και ευρύτερες συνεργασίες χωρίς παροπίδες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επιτρέψτε μου από το βήμα αυτό, από το βήμα της Βουλής, να απευθυνθώ στους συμπολίτες μας και να τους πω: η πολιτική δεν ασκείται με εκβιασμούς. Η Δημοκρατική Αριστερά Προοδευτική Συνεργασία χρειάζεται δύναμη για να συμβάλλει σε προοδευτικές λύσεις για τη χώρα. Χρειάζεται δύναμη για να δώσει λύσεις, προφανώς, προς όφελος της κοινωνίας και των πολιτών. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση, αφού ξεναγέθηκαν στην έκθεση της αίθουσας Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργία της Βουλής, 34 μαθήτριες, μαθητές και 6 εκπαιδευτικοί από το 8ο και 6ο Δημοτικό Σχολείο Τρίπολης και από το Βούριο Δημοτικό Σχολείο Λιβαδιών Χίου, και επίσης 2 μαθητές και 5 συνοδοί εκπαιδευτικοί από το 2ο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Χανίων.